θα κάνεις θεατρική ανάγνωση ή θα είναι κάπως αντέξιμο όλο αυτό μαζί με τη μουσική, θα έχει παιχνίδι με τη μουσική? Ναι, καταρχάς καλησπέρα σε όλους. Πράγματι, πρόκειται για μια θεατρική ανάγνωση. Έχουμε πάρει τη νουβέλα του Τσβάιχ, το γράμμα μιας άγνωστης, αλλά στη θεατρική διασκευή της από την ηθοποιό Βαλεντίνη Λουρμπά που το είχε ανεβάσει στο θέατρο. Επομένως, αυτό που κάναμε στις πρόβες ήταν, ενώ εγώ διάβαζα, τα παιδιά να εκφράζονται μουσικά, τι τους έβγαζε αυτό το κείμενο και συνέθεταν επιτόπου μουσική. Οπότε τη μουσική τη συνθέσατε επιτόπου, έτσι? Ναι, για όλο το κείμενο υπάρχει μουσική, γιατί η ιδέα και αυτό που ήθελα να πετύχουμε ήταν όχι η μουσική να είναι απλά ένα μουσικό χαλί που θα ακούγεται κάπου στο βάθος κήπος, αλλά να συνδιαλέγεται με το κείμενο. Δηλαδή να ανεβαίνει, να κατεβαίνει, σαν να συνομιλεί με το κείμενο, να συμφωνεί και να διαφωνεί. Είναι δηλαδή σαν αυτό που συμβαίνει συνήθως στα τραγούδια που αν είναι καλά, ο γάμος ανάμεσα στο στίχο και τη μουσική κάνει ένα ωραίο ζευγάρι, αλλά άμα τα χωρίσεις τα δύο μεταξύ τους είναι και τα δύο αυτόνομα, είναι και τα δύο καλά, δεν είναι καλύτερα ένα πάνω στα άλλο. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι, αλλά είναι πολύ ωραίος τρόπος να το τοποθετήσεις, γιατί πράγματι όσες φορές έχουμε πάρει τη γνώμη του κοινού μετά από μια ανάγνωση με ένα ερωτηματολόγιο που δίνουμε, ώστε να είναι ειλικρινής η γνώμη, βλέπουμε ότι τους άρεσε εξίσου η μουσική και εξίσου η ανάγνωση. Δεν θα ήθελαν ούτε το ένα να ήταν λιγότερο, ούτε το άλλο να ήταν λιγότερο. Και νομίζω ότι είναι αυτό που είπες, ένα ωραίο πάντρεμα που θα μπορούσε όμως να λειτουργήσει και από μόνο του χωριστά το καθένα. Και γιατί Τσβάιχ? Και γιατί? Τσβάιχ. Και γιατί Τσβάιχ? Η ανάγνωση έχει δύο απαιτήσεις. Το ένα είναι να είναι ένα κείμενο σε έκταση σχετικά μικρό, γιατί όσο ωραία και αν είναι μια ανάγνωση δεν μπορείς να κουράσεις το κοινό. Πόση ώρα θα κρατήσει αυτό? Έχει διάρκεια 75 λεπτά. Είναι τέλειο. Και η άλλη απέτηση είναι το κείμενο να έχει από μόνο του μια μουσικότητα. Έχουμε δοκιμάσει και άλλα κείμενα, αλλά είδαμε ότι δεν μπορεί σε κάθε κείμενο να το παντρέψει με μια μουσική και αυτό που ακούγεται στο τέλος να είναι ένα ωραίο, ολοκληρωμένο πράγμα. Επίσης, αυτό το έργο του Τσβάιχ με αγγίζει εμένα πολύ προσωπικά, παρόλο που πολλοί το θεωρούν παροχημένο. Θεωρώ ότι αγγίζει όλους μας, γιατί αν όχι τώρα, στα νιάτα μας έχουμε υπάρξει αυτό που είναι η ηρωίδα του βιβλίου. Ωραία. Η αλήθεια είναι πως ο Τσβάιχ, από κάποιους ίσως λίγο παλαιότερους που τον θυμούνται σε κάποιες κάπως περίεργες εκδόσεις, θεωρούνταν παροχημένος. Τώρα όμως ξαναμπαίνει δυναμικά και τον διαβάζουμε νεότεροι και τον αγαπάμε και είναι... δεν πειράζει που είναι λιγάκι μια ιδέα πιο ρομαντικός. Ρομαντικός αυτό. Είμαστε ρομαντικοί, το δηλώνουμε. Ναι, είναι εξαιρετικό αυτό. Δηλαδή, τους θέλεις αυτούς τους ανθρώπους που τραβάνε το ζόρι τους, το πάθος τους, αλλά κρατάνε και το δικό τους δρόμο. Θέλω να μας πεις τα διαδικαστικά την Τετάρτη, πού, πώς, πότε, ποιοι, για να σε απελευθερώσω. Τέλεια. Να κάνω μόνο μια μικρή παρένθεση με αυτό το τελευταίο που με ρώτησες, το γιατί Τσβάιχ, και να πω ότι η πρώτη εμπειρία μας με αυτό ήταν με Καζαντζάκη και όχι με Τσβάιχ. Και ήταν σε τελείως ερασιτεχνικό επίπεδο, εκεί που πιστεύω έρχεται η έμπνευση, και η έμπνευση για μένα είναι συνυφασμένη με τη θάλασσα. Βρισκόμουν λοιπόν για δουλειά ενός φίλου πάνω σε ένα ιστιοπλοϊκό και το βράδυ βγάζει ένα παιδί ερασιτέχνης μια φυσαρμόνικα, ένα άλλο παιδί ερασιτέχνης μια κιθάρα. Εγώ είχα μαζί μου το Όφης και Κρίνος για να το διαβάσω και κρίνω για να το διαβάσω, και έτσι όπως τους ακούω να παίζουνε, λέω περιμένετε. Φέρνω το βιβλίο και χωρίς να πω τίποτα και χωρίς να τους διακόψω, αρχίζω να διαβάζω. Αυτό ήταν το έναυσμα. Επειδή νιώσαμε όλοι πάρα πολύ ωραία με αυτή την εμπειρία στο σκάφος, να πω, είσαι ηθοποιός, αγαπάς από παιδί την ανάγνωση, μπορείς να το κάνεις οργανωμένα, με επαγγελματίες μουσικούς, στην Αθήνα πια, και το ευρύτερο όραμα, εκτός από το να κάνω εγώ κάτι που αγαπάω, είναι να φέρω τον κόσμο κοντά στα βιβλία και στην ανάγνωση. Γιατί από παιδιά μας διαβάζανε παραμύθια. Γιατί και τώρα που μεγαλώσαμε να μην είμαστε μια ωραία ομίγυρη και κάποιος να μας διαβάζει ένα παραμύθι, μια λογοτεχνία, ένα οτιδήποτε. Έτσι ξεκίνησε η ιδέα, από πολύ αγάπη για την ανάγνωση. Πολύ ωραία ακούγεται αυτό. Εγώ θα ήθελα να διοργανώνουμε πιο συχνά στο BookTalks. Είναι η πρώτη φορά που θα διοργανώσουμε τέτοια βραδιά, θεατρικό αναλόγιο και μάλιστα με ζωντανή μουσική. Όταν μου το πρότεινες, χάρηκα πάρα πολύ, μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Ελπίζω να συνεχίσουμε
συνεχίσουν, δηλαδή και με εσάς και με άλλα σχήματα. Αν πάει καλά, εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να συνεχίσουμε. Η ιδέα με αγγίζει πάρα πολύ. Μακάρι, αν ο κόσμος έρθει και το αγαπήσει, δεν θα έχουμε κανένα λόγο γιατί να μην το ξανακάνουμε. Ωραία, λοιπόν. Την Τετάρτη, λοιπόν. Την Τετάρτη θα μαζευτούμε στο Book Talks και θα ξεκινήσουμε γύρω στις 8.30. Έχουμε κάνει θερμή παράκληση ο κόσμος να έρχεται νωρίτερα για να προλάβει να έτσι... Να σερβιριστεί, να μην έχουμε τους θόρυβους μετά. Ακριβώς, γιατί η ανάγνωση... Να μην έχουμε κάποιον να τριγυρνάει, γιατί είναι ωραίο να συγκεντρωθείς αυτό που Αυτό, συμβαίνει. γιατί η ανάγνωση έχει αυτή την ιδιαιτερότητα, δεν μπορείς να έχεις θόρυβο, αλλιώς είναι πολύ δύσκολο σε κάποιον να συγκεντρωθεί και να παρακολουθήσει. Εφόσον θα υπάρχει ησυχία, μετά είναι στο δικό μας χέρι να κρατήσουμε το κοινό και να μην βαρεθεί, αλλά αυτό σας το υποσχόμαστε. Και έτσι λέμε να ξεκινήσουμε 8.30, 9 παρατέταρτο το αργότερο. Οπότε, αφού έχει διάρκεια 75 λεπτά, στις 10 θα έχουμε τελειώσει. Ωραία, τέλεια. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, γιατί ανυπομονώ. Πραγματικά ανυπομονώ. Και χαιρόμαστε που το κάνουμε πρώτη του μήνα. Γενιάζουμε το μήνα. Δεν είναι ψέμα. Δεν είναι ψέμα, θα γίνει. Αλλά είναι ένας ωραίος τρόπος να ξεκινήσει ο μήνας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Νατάσα. Και εγώ που με καλέσατε. Θα είπες πάρα πολύ ωραία όλα αυτά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.